Φιλανδίας κύριου Ιακώβου, ο οποίος την τελευταία φορά που ήταν εδώ μαζί μας ήταν επίσκοπος Ιεροπόλεμος και η πρόταση του δικού μας Πατριάρχου και το ψήφος των Αγίων Αρχιερέων της Ιεράς Συνόδου του Ιεροπόλεμου Πατριαρχείου εξελέγει ο Μητροπολίτης Ιλανδίας, πρώτος Μητροπολίτης Ιλανδίας. Με τη χάρη του Αγίου Θεού, κλείσαμε την πόρτα της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής και εισερχόμαστε μέσα στην Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα από σήμερα το βράδυ με την ακολουθία του Λυκείου και μέχρι την Κυριακή της Αναστάσεως. Και αυτή η Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα ονομάζεται Μεγάλη, διότι τα γεγονότα που συμβαίνουν είναι μεγάλα. Δηλαδή το πάθος, η σταύρωση και η ανάσταση του Χριστού μας. Και βεβαίως είναι Αγία η Εβδομάδα, αφού αναφέρεται στο πρόσωπο του Αγίου Θεού του ανθρώπου Χριστού, ο οποίος ήρθε όχι για να κρίνει τον κόσμο, αλλά για να σώσει τον κόσμο, ο οποίος ήρθε για να περάσει τους πάντες, αγαπά τους πάντες και φέρει πάντα άνθρωπο σωτήνε και η συγκλήρωση αληθείας ευθύ. Θέλει ο Χριστός μέσα από το βάθος του, της παύλωσή του, να ξεφύγει τον άνθρωπο από την αμαρτία, από τα λάθη και από τις αστοχίες του, να τον επαναφέρει στην κανονική του τάξη, δηλαδή σε μια σχέση αγαπητική με τον Δημιουργό του, με τον Θεό Πατέρα και με τον Συνάνθρωπο, διότι όλα αυτά με την παραγωγή έσπασαν, καταργήθηκαν με την παραγωγή του Αδάμ. Και έρχεται ο Χριστός με την δική του υπακοή, ως δεύτερος Αδάμ, την υπακοή στον Θεό Πατέρα, έχοντας το ίδιο θέλημα με τον Πατέρα, τον ίδιο στόχο να επαναφέρει τον άνθρωπο στην αρχική του κατάσταση, δηλαδή πριν την πτώση. Έτσι λοιπόν η σταύρωση και το πάθος και η ανάσταση επαναφέρουν τον άνθρωπο πριν από την πτώση στην κατάσταση εκείνη της αγάπης και της καταλλαγής με τον Θεό. Προαιώνια αυτής της Αναστάσεως του Χριστού είναι η Ανάσταση του Λαζάρου, την οποία εορτάσαμε εχθές. Ο Λάζαρος είναι 4 μέρες πεθαμένος στον ύμνο, στον άνθρωπο. Και μάλιστα, όπως λέει το Ευαγγέλιο, ήδη είχε αρχίσει η αποσύνδεση για να μυρίζει το σώμα του. Και γνωρίζουμε ότι εκεί στην Ιουδαία οι θερμοκρασίες είναι αρκετά υψηλές. Και η αποσύνδεση γίνεται γρηγορότερα. Έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτή την κατάσταση της ταφής του Λαζάρου έρχεται ο Χριστός, ο φίλος του Λαζάρου και τον Ιησού. Με τη δύναμη την οποία έχει ο Θεός να με επαναφέρει στην ζωή, λέγοντας «Λάζαρε, έβγαινε έξω», εις το άκουσμα αυτής της φωνής του Δημιουργού, η ψυχή επανέρχεται στο σώμα του Λαζάρου και ο Λάζαρος βγαίνει από τον τάφο. Και αυτό δεν είναι μία ιστορία, είναι μία πραγματικότητα, διότι ο Λάζαρος από την μέρα εκείνη και για τα επόμενα 30 χρόνια ζούσε στην Κύπρο ως επίσκοπος Κητίου. Άρα λοιπόν είναι μία πραγματικότητα αυτό το οποίο συνέβη, μια πραγματικότητα ο θάνατος του Λαζάρου, μια πραγματικότητα η Ανάσταση του Λαζάρου, μια πραγματικότητα ο άνθρωπος Χριστός, ο οποίος με την δύναμη την οποία έχει επαναφέρει τον Λάζαρο στην ζωή. Αυτό ήταν ένα γεγονός πραγματικό, διότι ήταν ήδη όπως είπαμε 4 μέρες μετά. Βεβαίως, προηγήθηκαν οι Αναστάσεις του γιου της χείρας της Ναΐ,
ο οποίος όμως μόλις είχε κοιμηθεί, είχε πεθάνει, δεν ήταν καν στον τάφο. Η κηδεία ήταν σε διαδικασία και βεβαίως έχουμε την κόρη του Ιάιρου, η οποία και αυτή είχε κοιμηθεί στο σπίτι και δεν είχε προχωρήσει ακόμα η ταφή και η αλλοσύνθεση του σώματος. Άρα λοιπόν έχουν προηγηθεί δύο αναστάσεις. Του Λαζάρου λοιπόν είναι η γλύπη, αλλά και σημαντικότερη η γλύπη, ότι ήδη είναι στον τάφο και τον επαναφέρει ο Χριστός στην ζωή. Και συμβαίνοντας αυτό, ο κόσμος αρχίζει να απορεί πώς συνέβη αυτό. Και βγήκε να προειδοποιήσει τον Χριστό όταν ο Χριστός πήγαινε προς τα Ιεροσόλυμα για την εορτή του Πάσχα. Να προειδοποιήσει τον Χριστό, κυρίως όμως ο κόσμος πήγαινε για να δει τον Λάζαρο. Έναν πράγματι ήταν γεγονός αυτό το οποίο είχε ακούσει. Διότι σήμερα θα το ξέραμε αμέσως και το είχαμε διαπιστώσει αμέσως μέσα από την τεχνολογία. Τότε όμως δεν υπήρχε η τεχνολογία και η πληροφορία με τα δείγματα γνωστού μας στόμα. Και μπορεί να ήταν και λάθος η πληροφορία. Έτσι λοιπόν ο κόσμος ήθελε, το ένα είναι μεγάλο τρόπο, να διαπιστώσει μια πράγματι ο Λάζαρος είχε αναζητεί, ο οποίος ήδη ήταν νεκρός 4 ημέρες. Και βγήκε ο κόσμος λοιπόν να δει τον Λάζαρο, να χωρίσει η διεισόμαση και να διαπιστώσει το περιστατικό του Λαζάρου, της Αναστασής του. Και βεβαίως όταν είδε και διαπίστωσε αυτό, άρχισε ο κόσμος να φωνάζει όσο να είναι συνσύστησε επιλογμένος ο επόμενος εκδόματος Κυρίου, να ευλογεί και να επιθυμεί τον Χριστό και τούτο ότι ο Θεός ο Χριστός έρχεται να τους ελευθερώσει από το ζυγό και τις καρδιάς τους Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας.
Παναγιώτης Χριστός, ο Σωτήρας και ο Ιδρωτής του κόσμου, καλή Αγία και μεγάλη εβδομάδα, καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Ευχαριστώ και πάλι τον Ασθενισμένο και τον Ευρωπαϊκή Αγωγή, τον Σωτήριο Βικάριο, για την αγάπη του και τη φιλοξενία του και την ευλογία του, καλλιτική άδεια για τους φαινόμενα μεσά σας και να λειτουργούμε τα μυστήρια του Θεού και να σε προσευχόμαστε όλοι μαζί. Ευχαριστώ τον πατέρα Κωνσταντίνο για την πρόσκληση, για τον διάβολο του Βασίλειου, τους Ιεροσάφες και όλους εσάς. Χρόνια πολλά, καλό Πάσχα και την Ανάσταση και σας ευχαριστώ. Διευκόντων και ο Πατέρα και ο Κύριος, ο Πιστέρα του Θεός και ο Θεός και ο Θεός και ο Θεός και ο Θεός. Η εκφρόνηση θα γίνει στο άσμα του Μάρκου στις 17 Μαΐου και έτσι το επόμενο όταν το καλύπτουμε και να ευχαριστήσουμε ο μία τρόπος. Από όπως ξεκινάμε τις εκδοχές του μεγάλης εβδομάδος και τις 7 εβδομαδικές θα είναι το πρόγραμμα παρακαλώ κάθε πρωί του Ριαζέντη και η Ιουλία της Ευχαριστούμε για όλη την εγκάθεση σας. Ναι. Το βαθύνουμε στο